Τέλος πάντων, λοιπόν, έλα. Δείξε μου τι αγόρασες. Δεν πήρα και πολλά πράγματα, αλλά θα σου δείξω. Μάλιστα. Και αυτό το πανέμορφο ύφασμα που θα το κάνω φόρεμα. Θα κάνεις αυτό το πράγμα φόρεμα? Ναι. Γιατί, τι έχει? Δεν ξέρω, είναι τελείως διάφανο. Ωραία. Και τι πειράζει? Μα θα είναι σαν να σε βλέπουν οι άλλοι γυμνοί. Μα δεν πρόκειται να με βλέπουν γυμνοί, γιατί από μέσα θα φοράω αυτά τα καταπληκτικά και πανάκριβα ισόρουχα. Πρώτον. Και δεύτερον, το φόρεμα αυτό που θα φτιάξω δεν θα το φοράω στους δρόμους, Στράτο μου. Θα το φτιάξω για το διαγωνισμό. Ποιο διαγωνισμό? Ξέρεις, εκείνο το διαγωνισμό που μου πρότεινε πριν λίγες μέρες κάποιος πελάτης να συμμετάσχω. Το διαγωνισμό που οργανώνει μια εταιρεία καλλιτικών και εσωρούχων για την ανάδειξη της πιο σεξι Ελληνίδας. Έλα, Στράτο, μη μου πεις ότι δεν θυμάσαι. Εσύ μήπως θυμάσαι τι σου είχα πει όταν μου ζήτησες τη γνώμη μου? Λέγε ρε, να με πάρει ο διάολος. Θυμάσαι τι σου απάντησα όταν με ρώτησες αν πρέπει ή όχι να πάρεις μέρος σε αυτό το παζάριο μου κρέατος? Λέγε! Θυμάσαι τι σου είπα όταν με ρώτησες αν πρέπει να πάρεις μέρος σε αυτό τον περίφημο διαγωνισμό που σου πρότειναν? Θυμάμαι. Μπορείς να το επαναλάβεις, σε παρακαλώ? Ότι πρόκειται για ένα συνοικιακό διαγωνισμό της πλάκας. Και τι σε συμβούλεψα να κάνεις? Να αρνηθώ την πρόταση και να μην συμμετάσχω. Ωραία. Και τώρα εσύ τι έγινε? Γιατί πήγες και αγόρασες όλα αυτά τα βραχιά και αυτά τα ράχνο-ύφαντα υφάσματα? Για να κάνεις τι, ρε νένα? Να πας να κάνεις πασαρέλα σε αυτούς τους λιγούριδες που θα σε κοιτάζουν από κάτω και θα τρέχουν τα σάλια τους? Λυπάμαι. Αλλά δεν πρόκειται να σπαστώ τη συμβουλή σου. Δηλαδή? Θα λάβω μέρος στο διαγωνισμό. Τους έγραψα ήδη. Δήλωσα συμμετοχή. Είσαι τρελή, Δεν είναι τρέλα να θέλω κι εγώ κάποια στιγμή στη ζωή μου να πάρω μια διάκριση. Διάκριση σε τι, ρε νένα? Σαν την πιο όμορφη Ελληνίδα, Στράτο! Νομίζω ότι έχω όλα τα προσόντα για να διεκδικήσω αυτόν τον τίτλο. Πρώτον, ο τίτλος δεν είναι για την πιο όμορφη Ελληνίδα, αλλά για την πιο σεξι. Είναι το ίδιο. Δεν είναι καθόλου το ίδιο! Εκεί δεν πρόκειται να δουν ούτε ομορφιά, ούτε αισθητική, ούτε προσωπικότητα. Θα δουν ποια κουνιέται καλύτερα. Λοιπόν, θα αντέξεις αυτόν τον εξευτελισμό σαν γυναίκα? Λέγε, ρε νένα. Δεν είναι εξευτελιστικό μία γυναίκα να πάρει κάποια διάκριση, ένα βραβείο για το σώμα της. Τα καλυστεία υπήρχαν από την αρχαιότητα. Εδώ όμως δεν πρόκειται για καλυστεία. Το παζάρι που σε κάλεσαν να παρελάσεις για να δείξεις τα οπίστια σου και το στήθος σου δεν έχουν ούτε το κύρος, ούτε την αξιοπρέπεια, αλλά ούτε και τη λάμψη των καλυστείων που γίνεται κάθε χρόνο. Είναι ένας περιθωριακός διαγωνισμός αλαλούμ που στήθηκε για να εκμεταλλευτεί τα ψώνια που θα πάνε να κρεμάσουνε στο τσιγκέλι το κρέας τους. Ντροπή σου να τα λες αυτά, νέος άνθρωπος. Μπορεί να είμαι νέος, αλλά δεν είμαι ανόητος. Θα σου πω εγώ τι είσαι, Στράτο. Είσαι ένας καθυστερημένος, με γερασμένες και σκουριασμένες ιδέες. Ένα μυαλό σκουριασμένο, χωμένο μέσα σε ένα κεφάλι που μόνο η μαλούρα το κάνει να φαίνεται νεανικό. Κατάλαβες τι είσαι! Έτσι με βλέπεις εσύ, νένα. Και ξέρεις γιατί? Γιατί είσαι μια ελαφρόμυαλη γυναίκα. Ελαφρόνηθον. Υψασμένη για τη δημοσιότητα και τη μεγάλη ζωή. Κυνηγάς μια λάμψη η οποία δεν πρόκειται να σε φωτίσει, αλλά πρόκειται να σου ρίξει σκοτάδι και να σου καταστρέψει τη ζωή σου. Λυπάμαι. Λυπάμαι για σένα. Να σε ρωτήσω κάτι. Τι θες? Εσύ τι ζόρι τραβάς? Δεν κατάλαβα. Γιατί κάνεις έτσι για ένα δικό μου θέμα? Σου ζήτησα κάποια στιγμή τη γνώμη σου και μου την είπες. Δεν την ακολούθησα. Λοιπόν, τι έγινε? Αν κάνω λάθος που πάω εκεί, όπως λες εσύ, εγώ θα την πατήσω, Στράτο. Όχι εσύ. Γιατί μου φωνάζεις έτσι? Δεν ξέρεις γιατί? Όχι. Γιατί νοιάζομαι για σένα. Με νοιάζεις περισσότερο από όσο φαντάζεσαι. Όχι μόνο φιλικά. Θέλω να πω... Από την ημέρα που ήμουν ορομόναχος,
Δεν έχω κανένα να φροντίζω και να νοιάζομαι. Δεν έχω κανένα να νοιάζομαι τη νύχτα λίγο πριν με πάρει ο ύπνος, Νένα. Έγινε, Νένα. Γιατί με έφερες εδώ πέρα άρον-άρον για να πιάσω δουλειά? Ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι ήμουνα μέχρι τις 3 η ώρα τα χαράματα. Καλημέρα, Στράτο μου. Συγγνώμη, αλλά κάποιος έπρεπε να τακτοποιήσει και να καθαρίσει λίγο το μαγαζί. Γιατί δεν μπορούσες να το κάνεις εσύ αυτό? Δυστυχώς όχι. Όχι σήμερα δηλαδή, γιατί μου έτυχε κάτι πολύ έκτακτο και πρέπει να φύγω. Να πας πού? Να πάω σε έναν καλλιτεχνικό φωτογράφο για να βγάλω επιτέλους κι εγώ κάποιες πολύ καλές φωτογραφίες για το διαγωνισμό της πιο σεξι Ελληνίδας. Δηλαδή επιμένεις, Σε ποιο πράγμα? Επιμένεις να πάρεις μέρος σε αυτό το διαγωνισμό. Εξακολουθεί ακόμα να σε τσιμπάει αυτή η μίγα. Δεν σου πέρασε η τρέλα, έτσι? Στράτο, σου εξήγησα ότι το έχω πάρει απόφαση. Πιστεύω ότι ο διαγωνισμός αυτός θα με βοηθήσει πολύ στη ζωή μου. Σοβαρά? Και τι το πέρασες πως είναι, ρε Νένα? Τα επίσημα καλυστεία που διοργανώνονται από όλες τις χώρες και γίνονται υπεύθυνα μπροστά στα μάτια όλου του κόσμου. Στο ξαναείπα. Αυτός ο διαγωνισμός που σε κάλεσε να πας είναι ένας περιθωριακός διαγωνισμός, ένας καρνάβαλος. Που το πολύ πολύ να γίνει σε κανένα καφενείο, άντε σε κανένα ξενοδοχείο. Το πολύ πολύ σε κανένα καμπαρεδάκι. Λοιπόν, θέλεις να πάρεις μέρος και να γδυθείς σε ένα τέτοιο διαγωνισμό, μαϊμού? Ναι, αλλά. Γιατί? Στράτο, πόσες φορές πρέπει να σου το πω? Η νικήτρια θα πάρει έπαθλο 20 ολόκληρα εκατομμύρια. Και θα είσαι εσύ νικήτρια? Ναι, εγώ θα είμαι. Και πού το ξέρεις? Το ξέρω. Μου το λέει καθημερινά ο καθρέφτης μου. Δεν είμαι τυφλή. Στράτο, θα είμαι η καλύτερη από όλες. Μόνο ο καθρέφτης σου το λέει αυτό? Όχι. Αλλά και ποιος άλλος? Μου το λέει και ο τύπος που διοργανώνει το διαγωνισμό εκ μέρους της εταιρείας. Ο τύπος με τα καλλιλικά και τα σουτιέν, Ναι, Στράτο. Και τι σου λέει, δηλαδή? Έλα και θα σε βγάλω εγώ νικήτρια. Έλα και θα σε βγάλω την πιο σεξι Ελληνίδα της Ελλάδος. Έλα, πες μου. Πες μου, τι σου λέει, ρε Νένα? Πες μου που να με πάρει ο διάολος, τι παραμύθι σου έχει ξεφρονήσει, λέγε. Εκτός από τον καθρέφτη σου που σου λέει ότι είσαι η ιερότερη από όλες, στο λέει και αυτός ο τύπος με τα σουτιέν και τα καλλιτικά. Τι σου λέει ακριβώς, λέγε? Τα γνωστά. Επειδή τα γνωστά για μένα είναι άγνωστα και επειδή την χάνει να μην είμαι η πιο σεξι Ελληνίδα, τι σου λέει αυτός ο τύπος? Ρε Στράτο, αυτά που λένε όλοι. Δηλαδή ότι είμαι πάρα πολύ όμορφη, ότι έχω τα πιο ωραία μάτια του κόσμου, ότι έχω πολύ αρμονικές αναλογίες, ότι έχω καταπληκτικό δέρμα, πολύ ωραία πόδια, ότι θέλει να βγούμε και συγκεκριμένα πότε θα πάμε να φάμε μαζί. Πότε θα φάτε μαζί? Άρχισε. Και δεν σου λέει πότε θα κοιμηθούμε μαζί? Όχι ακόμα. Αυτό θα το πει κάπου παρακάτω όμως. Α, το περιμένεις και αυτό λοιπόν, Βέβαια το περιμένω, ρε Στράτο. Είναι δυνατόν? Όλοι από αλλού ξεκινάνε και καταλήγουν πάντα εκεί. Στο κρεβάτι. Στο κρεβάτι, στον καναπέ, στην πολυθρόνα, δεν νομίζω να έχουν κάποιο πρόβλημα ή καμία αντίρρηση. Αλήθεια, δεν μου λες? Σου έχω πει τι μου έχει συμβεί κάποτε? Όχι, για πες το. Πρόπερσε ένας τέτοιος τύπος πήρε εμένα. Τι κέρδισες? Μια τύφλα. 20 χιλιάρικα, 100 χιδέα φλερτ, κάποια μεθύσια, 3 εμετούς και στο τέλος βρέθηκα να γυρίζω πίσω με ένα λεωφορείο που κάθε 3 και λίγο έσκαγε κάποια από τα λάστιχά του και γέμιζα σκόνη και μύγες. Μπράβο. Ύστερα από όλες αυτές τις ανατριχιαστικές αναμνήσεις δόξας, θέλεις να ξαναπάρεις μέρος σε αυτό το διαγωνισμό που οργανώνει αυτός ο τύπος που πουλάει σουτιέν, έτσι? Ναι. Γιατί? Σε ρωτάω γιατί! Πόσες φορές πρέπει να στο πω, ρε Στράτο? Δεν καταλαβαίνεις ελληνικά? Γιατί θέλω τα πάντα. Θέλω τα χρήματα, θέλω τη δόξα. Θέλω να γίνει φασαρία γύρω από το όνομά μου. Και επιτέλους πια. Θέλω να γίνει το μοναδικό όνειρο της ζωής μου πραγματικότητα. Το modeling. Το modeling. Ναι. Το modeling. Η Δεσποινής λοιπόν ονειρεύεται το modeling. Μαζί με άλλα 3-4 εκατομμύρια Ελληνίδες από 6 χρονών έως 60. Τι θες εσύ να γίνεις, κυρία μου? Μοντέλο. Τι θες εσύ να γίνεις, Δεσποινής μου? Μοντέλο. Τι θες εσύ να γίνεις, γιαγιά μου? Μοντέλο. Όλες οι Ελληνίδες, εκτός από αυτές που είναι από 6 μηνών και όσες έχουν πεθάνει, ονειρεύονται να μπουν στον ένδοξο χώρο του modeling. Η εθνική τρέλα. Η μάστιγα που σαρώνει τη χώρα. Εντάξει. Δεν λέω. Το modeling είναι μια αξιοπρεπέστατη δουλειά, αλλά χρειάζεται ταλέντο, ομορφιά, μόρφωση και προσωπικότητα, Νένα. Και δεν χωράνε παρά μόνο 20, 30, άντε 50 κοπέλες μέσα σε αυτόν τον χώρο. Και όχι όλος ο γυναικείος πληθυσμός. Λοιπόν, επιμένεις να δαφνοστεφανωθείς σαν την πιο σεξ Ελληνίδα?
Στράτο, πόσες φορές πρέπει να σου το πω? Ναι. Θέλω τα χρήματα, θέλω τη δημοσιότητα και επιτέλους κατάλαβα ότι δεν είμαι ούτε κάτω από 6 μηνών, ούτε πεθαμένη. Στράτο, θέλω να το θυμηθείς. Κάποια στιγμή εγώ θα γίνω το πρώτο όνομα στην πασαρέλα. Στην πασαρέλα, γιατί όχι και στο κρεβάτι,